κυρίες και κύριοι. Βασιλοπούλες. Τους λέγαμε πόσο όμορφα περνούσανε
εκεί στην πατρίδα και τι πόνο, τι πίκρα νιώσαμε όταν αφήσαμε πίσω μας τα σπίτια μας, τις περιουσίες μας. Φύγαμε βία, κυνηγημένοι, χωρίς να πάρουμε σχεδόν τίποτα μαζί μας, να έναν πόγο. Σ' όλο όμως το μακρύ ταξίδι κουβαλούσαμε τον πολιτισμό μας, μεγάλη κληρονομιά για μας, ανεκτίμητη. Καλοφελείς και μάτι, ερετικόνα, με τα μία και δευτέρα μου θυσίαν παρετού, μου δώσω και εξέστραφε ότι ούτω ειρήνηση. Αλληλούια, σταυρό σου πολίτε μου, σώσο Κύριε τον λαό σου και ευλογήσω την κληρονομία σου. Η καυτή σε ψευδέψει κατά βαρβάρων δωρούμεντος και το σοφυλάτο δια του σταυρού σου πολίτε μόσο Κύριε των λαών σου και ευλογήσον την κληρονομία σου νίκας της ευσεβεύση κατά βαρβάρων δωρούμενος και το σοφιάτων δια του στάντε. Ελέησον ημάς ο Θεός και δεκτωμένα ελεών σου, δεόμεθά σου επάκουσον και ελέησον. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Και προσπαθούμε πάντα να διαφυλάξουμε όλα όσα μας παραδόθηκαν, διαθήκη ακριβή, από τους ανθρώπους μας που ζούσαν πέρα από το Αιγαίο, στην ευλογημένη Μικρά Ασία. Οι τόποι που χάθηκαν ξαναγεννήθηκαν εδώ, στην απέναντι όχθη. Ζουν στους χορούς και τα τραγούδια μας, στα μπαχάρια και στις μαγειρικές μας, στα βιβλία και τις ιστορίες μας. Μα πιότερο απ' όλα υπάρχουν στη μνήμη μας. Και αυτή η μνήμη απέκτησε το σπίτι της, χάρη σε αυτούς που έκαναν το όνειρό μας και δικό τους, ανοίγοντας το σεντούκι της καρδιάς τους και δωρίζοντάς μας κομμάτι. Οι πατρίδες χάνονται όταν χάνεται η μνήμη. Τρεις ολόκληρες γενιές και σχεδόν ένας αιώνας από τη δραματική έξοδο του ελληνισμού από τις πατρογονικές εστίες, στη Μικρά Ασία, στη Θράκη, στον Πόντο, έξοδο χωρίς επάνωδο. Η μνήμη των πατρίδων ή καλύτερα οι πατρίδες της μνήμης ζωντανεύουν απέναντι στην αμνησία και στην αμερινησία. Ζωντανεύουν μέσα από νέες ομώνυμες πατρίδες που έφτιαξαν οι ξεριζωμένοι στα ελλαδικά χώματα που ριζοβόνησαν στη Νέα Καρβάλη, τη Νέα Πέραμο, τη Νέα Ηρακλίτσα, τη Νέα Σαμψούντα, τις Νέες Φώκες, τη Νέα Μαγνησία, τη Νέα Μενεμένη, τη Νέα Αλικαρνασσό, τη Νέα Έφεσο, τη Νέα Σμύρνη και τη Νέα Ιωνία.